Bien sûr. Τι με partenera au champagne. Έχει έρθει ο κύριος Μαντάλας. Να περάσει. Τι τον κράτας, παιδί μου. Au revoir. Χαιρετώ. Βλάσης Μαντάλας. Χαίρομαι πολύ, κύριε Μαντάλα. Μπεζεντάρ. Επιτέλους, συναντιόμαστε. Όλο στο τηλέφωνο μιλούσαμε. Κάποια στιγμή θα τα λέγαμε και εκ του σύνεγγης. Όχι, εγώ ήθελα από κοντά. Καθίστε. Τι να σας προσφέρουμε? Τίποτα. Από τραπέζι σηκώθηκα. Σας έφερα μια γιαούρτι να δοκιμάσετε και τα προϊόντα μας. Σας ευχαριστώ πολύ. Τα προϊόντα σας είναι ούτως ή άλλως ξακουστά. Που λέτε, είχα σκυλιάσει. Είχατε... Για ποιο λόγο? Ήθελα να δω αυτή η ωραία φωνή με τι φάτσα πάει σετ. Κύριε Μαντάλα, ήθελα να κάνουμε αυτό το ραντεβού για να δούμε την προοπτική συνεργασία στα πλαίσια του κοινού... Με συγχωρείτε. Είχα πει να μην με δώσετε σε κανέναν. Λυπάμαι γι' αυτό, αλλά είναι ζώα. Μόνο αυξήσεις ξέρουν να ζητάνε. Ναι. Έλεγα λοιπόν ότι στα πλαίσια μιας εξάπλωσης... Να πω κάτι, κυρία Μπεζεντάκου μου. Είστε κουρασμένοι και είμαι στη χώνεψη. Αντί να τα πούμε τώρα, δεν βρισκόμαστε το βράδυ να φάμε και να τα βάλουμε κάτω με την ησυχία μας? Το βράδυ? Αν μπορείτε. Πώς μπορώ? Ξέρω ένα ταβερνάκι στα Πετράλωνα. Πετράλωνα. Κάτι μου θυμίζει. Προς τα που πέφτουν. Good morning. Είπα good morning. Τι good morning, έχεις το θράσος να μου λες good morning? Περιμένω όλη νύχτα να με πάρεις τηλέφωνο. Γιατί? Τι γιατί? Να μου πεις τι έγινε με τον Νίκο. Τι θες να έγινε, βρετουλίτσα μου? Δεν καταλαβαίνεις. Όχι, δεν καταλαβαίνω. Πήγαμε αρχικά για ένα drink, μετά πήγαμε για φαγητό, μετά για ένα γλυκό. Και μετά για μια σόδα για να ρευτείτε. Αστεία ακόμα δεν έχω χορέψει. Στέλλα, γιατί κουβαλήθηκε αυτός εδώ? Γιατί θες να κουβαλήθηκε, βρετουλίτσα μου? Δεν καταλαβαίνεις. Μη μου το ξαναρωτήσεις αυτό, όχι, δεν καταλαβαίνω. Ήρθε να με πάρει. Να σε πάει πού? Πίσω στην Ελλάδα. Γιατί, σε ζητάει το κοινό σου? Ο Νίκος με ζητάει. Are you kidding? Παιδί μου, κάθισε όλον αυτόν τον καιρό. Το σκέφτηκε από εδώ, το σκέφτηκε από εκεί. Και τελικά συνειδητοποίησε ότι δεν μπορεί να ζήσει χωρίς εμένα. Ο Νίκος. Ναι, ο Νίκος. Δεν μπορεί να ζήσει χωρίς εσένα. Τελικά όχι. Στέλλα, έχω κόψει το τσιγάρο. Τα νεύρα μου δεν είναι καλά. Μα γιατί, τι ζόρι τραβάς? Γιατί με δουλεύεις? Δεν σε δουλεύω, ζωγραφιά μου. Το θεωρείς αδύνατο να μπορεί ένας άντρας να ζήσει χωρίς εμένα? Όχι. Ξέρω έναν άντρα που δεν μπορεί να ζήσει χωρίς εσένα. Ο σουβλατζής στη γωνία. 1,5 μήνα έλειψες, κόντεψε να το κλείσει το μαγαζί. Τέλος πάντων, άσε με. Έχω να σκεφτώ. Η ζωή μου βρίσκεται σε μια κρίσιμη καμπή. Πού πας? Έχω ένα επαγγελματικό δείπνο. Μόνη σου θα πας?
Βλέπεις κανέναν άλλον? Με θέλετε τίποτα άλλο? Έβαλες το σκυλί να φάει? Μάλιστα. Μακαρόνια με κιμά από χτες. Στο πρώην σύζυγό μου. Μάλιστα. Μπριζόλια με πατάτες. Γιατί δεν είχε άλλα μακαρόνια? Πήγαινε, Χρυσούλα, να ξαπλώσεις. Κάθεσαι και δίνεις δικαιώματα να μας σχολιάζει η Χρυσούλα. Παίρνει και τα λέει όλα στην πατρίδα της. Βούκινο έχουμε γίνει στο Δέλβινο. Πρώτη φορά είναι. Έτσι κι αλλιώς από τότε που πάτησε το πόδι της εδώ μέσα ο Μπόγος, μας σχολιάζει όλη η Βόρεια Αθήνα. Πάνε αυτά, περάσανε. Με τον Παναγιώτη τι θα γίνει? Με τον Παναγιώτη μητέρα, όπως ξέρεις, έχουμε χωρίσει από κλίνης και τραπέζης. Ήταν σωστό να τον απολύσεις? Ας πρόσεχε. Ο πατέρας δεν έχει πάρει μυρωδιά από όλα αυτά. Τρέμω στην ιδέα. Κάποια στιγμή θα το μάθει. Τι σου έκανε ο κακομοίρης? Μάζεψε τη βαλίτσα του και νόμιζε ότι μπορεί να με εγκαταλείψει. Ποιαν? Εμένα. Μια επιπολαιότητα έκανε ο φουκαράς. Στην ηλικία μας δεν επιτρέπονται επιπολαιότητες. Και τι θα απογίνει αυτός ο άνθρωπος? Αδιαφορώ. Από όσο ξέρω, εξακολουθείτε να του προσφέρετε άσυλο. Σου έχω γίνει βάρος, Όχι ρε Παναγιώτη. Αλλά βλέπεις, εδώ μια τρύπα είναι. Με το ζόρι χωράω εγώ. Θα φύγω. Μόλις βρω δουλειά θα φύγω. Κάθε μέρα ψάχνω στις αγγελίες. Εντάξει, μην αγχώνεσαι. Προς το παρόν βολευόμαστε. Ένας ύπνος είναι. Άκου, αν θες κάνα βράδυ να φέρεις εδώ καμιά κοπέλα, πες το μου και θα κοιμηθώ αλλού. Πού? Στο σπιτάκι του σκύλου? Θα βρω εγώ ένα απάγγιο. Μη σε νοιάζει. Καλά, μην το έχεις άγχος. Άσε πρώτα να βρω την κοπέλα. Εκείνο το κοριτσάκι που ερχόταν κατά καιρούς, η Κατερινούλα. Καληνύχτα Παναγιώτη. Καληνύχτα. Μάζεψε τα πόδια σου. Είναι παγωμένα. Μου το έλεγε και η Ανέτα. Πρέπει να ξαναβρεθούμε το συντομότερο δυνατό. Για να δούμε κάποια πράγματα στους ισολογισμούς. Εγώ δουλεύω και αύριο. Σαββάτο δεν έχουμε αύριο? Σάββατο. Τι είπα εγώ? Λουλούδι για την όμορφη. Όχι, όχι, πήγαινε, σε παρακαλώ. Πόσα θες για όλα? Όλα. Πόσα θες για όλα τα λουλούδια? Δεν ξέρω. Δεν ξέρεις? Έλα. Σε φτάνουν. Ευχαριστώ, αφεντικό. Ορίστε. Μην με παρεξηγήσετε, το λυπήθηκα το πιτσιρικά. Όχι, αλλά τόσα λουλούδια. Και για να είμαι ειλικρινής, επειδή είμαι και σεραίος, είχα καιρό να προσφέρω λουλούδια σε γυναίκα. Και εγώ είχα καιρό να δεχτώ λουλούδια από άντρα. Οπότε είμαστε πάτσι και οι δύο. Στη σύζυγο, γιατί δεν της προσφέρετε λουλούδια? Αρέσουν αυτές οι χειρονομίες. Μίλησα εγώ για σύζυγο. Άθελα μου είδα τη Βέρα. Την κράτησα για σουβενίρ. Με την Κικίτσα χωρίσαμε πριν 2 μήνες. Α, συγγνώμη, δεν ήξερα. 14 χρόνια γάμου και 5 που την είχα γκόμενα, έδωσε μια μούτζα και έφυγε. Συμβαίνουν και στις καλύτερες οικογένειες. Ξέρετε τι οικογένεια ήμασταν εμείς? Ξέρετε πώς την είχα? Με τη μεζονέτα της, με το εξοχικό της στη Σαρονίδα, με τα ταξίδια της. Πάσχα στη Βουδαπέστη, 7 διανυκτερεύσεις. Δεν παίζουν ρόλο τα υλικά αγαθά. Ό,τι γούσταρε το είχε. Μέχρι θηριοτηλέφωνο με οθόνη. Τι πράγμα? Στην είσοδος. Θηριοτηλέφωνο με οθόνη να βλέπει. Το θηρίο. Ποιος έρχεται. Και τα βρόντιξε όλα αυτά και έφυγε. Κι εγώ είμαι σε διάσταση. Με τι? Με το σύζυγό μου. Έχω βάλει μπροστά τις διαδικασίες για το διαζύγιο. Κρίμας. Τι να κάνουμε. Μες στη ζωή είναι κι αυτά.
Να πηγαίνουμε. Ναι. Είναι αργά. Ναι. Θα μου επιτρέψετε. Δεν υπάρχει περίπτωση. Πρώτη φορά που βγήκαμε. Καλά. Την επόμενη φορά είναι δικά μου. Έγινε. Πάμε. Θα γυρίσω τώρα στη Μεζονέτα. Θα είμαι σαν τον Κούκο. Τι τα ήθελα, 480 τετραγωνικά, χώρια οι βεράντες. Για να κανονίσω το ραντεβού μου, θα βρεθούμε αύριο. Κατά τις μία. Κατά τη μία. Τι είπα εγώ? Το σωστό είναι στη μία. Μ' αρέσουν οι άνθρωποι που είναι καλλιεργήσιμοι. Πάμε. Ναι, καλημέρα σας. Διάβασα μια αγγελία που ζητάτε μια εσόκλειστη babysitter. Μάλιστα, είμαι ανήπαντρη, 30 χρονών. Έχω ασχοληθεί κάποια χρόνια με το modeling και πιστεύω πως έχω μια πολύ καλή σχέση με τα παιδιά. Τι εννοείται μεγάλο, πόσο μεγάλο είναι το παιδάκι? 37. Ότε χάσου, ανώμαλε. Θα σε καταγγείλω. Γιατί όλοι οι άντρες να είναι καθάρματα. Παρακαλώ. Ναι, γεια σας. Μήπως μπορώ να μιλήσω στον Νικό? Όχι. Ναι. Δεν είναι εκεί. Όχι. Ξέρετε πότε θα γυρίσει? Όχι. Λοιπόν, περιμένω μια απάντηση. Αρχικά να σου ξεκαθαρίσω ότι αν μου το ζήταγες εσύ δεν υπήρχε περίπτωση να δεχτώ. Μα δεν υπήρχε περίπτωση να στο ζητήσω εγώ. Διακρίνω μια επιθετικότητα. Είναι η ιδέα. Συγγνώμη. Έτσι, μπράβο. Αν το κάνω για τον πατέρα σου. Δηλαδή. Τι δηλαδή, φεύγουμε για Ελλάδα. Σε ευχαριστώ. Μη βιάζεσαι. Έρχομαι υπό όρους. Τους δέχομαι. Μη βιάζεσαι, είπα. Ακούω τους όρους σου. Όσο μείνω στην Ελλάδα, θα μου μιλάς γλυκά και με σεβασμό. Δεν θα με θίξεις και δεν θα με ειρωνευτείς ούτε μπροστά σε άλλους, ούτε όταν είμαστε οι δυο μας. Να μου κοπεί η γλώσσα. Θα μου φέρεσαι όπως αρμόζει σε μία κυρία. Πάνω στο κεφάλι μου θα σε έχω. Όχι, δεν θέλω να διακινδυνεύσεις. Όχι, είμαι έτοιμος ακόμα και αυτό να κάνω. Επίσης, πρέπει να διευθετήσουμε κάποια πράγματα εδώ. Δεν μπορώ να φύγω στα καλά καθούμενα με έναν άγνωστο. Γιατί? Σε ποιον έχουμε να δώσουμε λογαριασμό? Νικολάκη, εγώ στη Μελβούρνη έχω ένα όνομα. Ένα όνομα βαρύ, σαν το σώμα μου. Δεν καταλαβαίνω, τι θες? Δεν ήμουν ποτέ κοπιάστε καπετάνι, κοπιάστε παραγή. Συγχαρητήρια, εγώ τι πρέπει να κάνω? Πρέπει να σε γνωρίσει ο κύκλος μου. Εγώ, μια θεία και ένα θείο που έχουν σαν κόρικους. Και τι, πρέπει να πάρουμε την άδειά τους? Πρέπει να ξέρουν με ποιον φεύγω και πού πάω. Ωραία. Να τους γνωρίσουμε και τους θείους σου και τους ανιψιούς σου και τον κύκλο σου. Τσατίστηκε. Όχι, καθόλου. Έτσι πέρα. Παρακαλώ. Καλησπέρα σας. Γεια σας. Μήπως είναι και ο Νίκος? Όχι, γλυκιά μου, ο Νίκος λείπει. Α, μάλιστα. Προσπαθώ να τον βρω και στο κινητό του. Μπορεί να μην πιάνει γιατί είναι στην Αυστραλία. Συγγνώμη, δεν σας άκουσα. Πού είπατε είναι? Στην Αυστραλία. Για δουλειές? Όχι, πήγε να βρει μια φίλη του. Ποια είστε αν επιτρέπετε? Είμαι από τον Ιππικόμηλο, μια γνωστή του. Α, ναι, ξέρω. Το όνομά σας? Νέμεσης. Ωραίο όνομα.
Όταν γυρίσει θα του πω ότι πήρατε. Ξέρετε πότε γυρνάει? Εξαρτάται από τη φίλη του γιατί θα γυρίσουν μαζί. Α, μάλιστα, θα γυρίσουν και μαζί. Ευχαριστώ πολύ. Τι να κάνω. Ναι, γεια σας. Από το 725 τηλεφωνώ. Θα ήθελα μια τούρτα σοκολάτα. Μέγεθος οικογενειακό. Hello? Ναι, συγγνώμη που σας ενοχλώ. Τη Στέλλα θα ήθελα. Τη Στέλλα? Δεν είναι εδώ. Ποια είστε? Μια φίλη της από την Ελλάδα. Παίρνω σπίτι της και δεν απαντά. Μπορώ να τη βρω κάπου αλλού? Βίκυ, εσύ είσαι? Ναι, πού θα βρω τη Στέλλα? Η Τούλα είμαι. Το ξέρω. Πού μπορώ να τη βρω? Τι κάνεις, καλά είσαι? Είμαι πολύ βιαστική. Πες μου πού θα βρω τη Στέλλα. Τι να σου πω, βρε Βίκυ μου. Η Στέλλα είναι με τον Νίκο. Θα πηγαίνανε για φαγητό και μετά για shopping. Προσπάθησε πολύ αργά σπίτι της. Θα τους βρεις και τους δύο εκεί. Σε ευχαριστώ. Κατά τις 12 ώρα δική μας πάρε. Εγώ εχθές τους πέτυχα τέτοια ώρα στο ντουζ. Και μέσα σε 2 λεπτά το όμορφο προσωπάκι σάρωσε. Η πορσελάνινη επιδερμίδα έσπασε. Ρητίδες χαράκωσαν το μέτωπο. Η πεντάμορφη κοιτάχτηκε στον καθρέφτη και ούρλιαξε από τρόμο. Τώρα θα δεις. Ναι, γεια σας. Το τηλέφωνο του εργοστασίου Πεζεντάκος θα ήθελα. Ναι, γαλακτοκομικά. Ευχαριστώ πολύ. Μία σου και μία μου κάθαρμα. Όχι, δεν γίνεται. Κάπου αλλού πρέπει να ξεσπάσω. Ψώνια. Πεζεντάκου. Βλάσης, τα σέβη μου. Γεια σας, τι γίνεστε? Έλεγα, αν θέλατε δηλαδή, αντί να έρθω από εκεί να βρεθούμε το βράδυ για κανένα ψαράκι. Ναι, γιατί όχι. Άλλωστε μου χρωστάτε και ένα κέρας. Φυσικά δεν το ξεχνώ. Θα περάσω να σας πάρω. Όχι, όχι, θα έρθω μόνη μου. Πάμε στο ίδιο ταβερνάκι που πήγαμε χτες. Ναι, γιατί όχι. Σου πιάσα τη μάνα. Πιάστε τι. Ορίστε. Όχι, όχι, σε ένα φιλαράκο μιλούσα. Λοιπόν, τα λέμε το βράδυ στη 9. Πεζεντάκου, πείτε του Ζεράρ σε μισή ώρα είμαι εκεί. Μάσκα και χτένισμα. Λάζαρε! Βίκυ, Στέλλα! Ή μήπως Στέλλα, Βίκυ? Τι κάνεις? Καλά, εσύ? Κι εγώ καλά. Πού βρίσκεσαι? Δεν ξέρω. Ο αιώνιος Λάζαρος. Πήρε στοιχείο? Το έχω παραγγείλει, αλλά μέχρι να έρθει να εκτελονιστεί. Πώς το λέγανε? Μίτσος, τι κάνει? Αλλάζει δέρμα. Τι να κάνει κι αυτός? Ο Γρηγόρης, καλά είναι? Γρηγόρης. Έλα, μην με πειράζεις. Καλά είναι κι αυτός. Παντρεύτηκε?
2 φορές. Έχει 3 παιδιά από κάθε γάμο. Συνεχίζει το δούλεμα. Μα αφού με ρωτάς αν παντρεύτηκε. Θυμάμαι ότι ήθελε να αποκατασταθεί. Ήταν παιδί για σπίτι. Εσύ παντρεύτηκες? Ο γάμος μου λείπει αυτή την εποχή. Ψάχνω σαν τρελή για δουλειά. Τα αποθέματα στην τράπεζα αρχίζουν και τελειώνουν. Και βρήκες τίποτα? Κάτι βρήκα. Part-time βέβαια. Όπως σας έχω πολλάκι τονίσει, με τη ζωγραφική εκφράζουμε τις ιδέες μας και τα συναισθήματά μας. Έτσι ο λόγος μας αποκτά εικαστική γλώσσα. Τις 2 προηγούμενες εβδομάδες ασχοληθήκαμε με την απεικόνιση του αντικειμένου. Σήμερα θα ξεκινήσουμε με βήματα αργά από το περίγραμμα του ανθρωπίνου σώματος και συγκεκριμένα του γυναικείου. Θα μας βοηθήσει η Βίκη. Την καλωσορίζουμε και την ευχαριστούμε για τη βοήθεια που θα μας προσφέρει. Όπως θα διαπιστώσετε σε λίγο υγιή σώμαση, η Βίκη διαθέτει τις ιδανικές αναλογίες μιας γυναίκας που περνάει από την πρώτη νεότητα στην ωριμότητα. Βίκη, αν έχεις την καλοσύνη. Ας δημιουργήσουμε λοιπόν. Ψάχνω έναν τρόπο για να κάνω μια γυναίκα να ανέβει σπίτι. Πες της... ανέβα σπίτι. Ρε βλαμμένο, απόψε θα βγω με την τώρα. Αν δω τι με παίρνει, θέλω να την κάνω να ανέβει σπίτι χωρίς να φανεί ότι έχω άλλο σκοπό. Πες της ότι πρέπει να ταΐσεις το σκύλο. Το σκύλο που δεν έχω. Πες ότι πρέπει να ταΐσεις εμένα. Σιγά μην της δείξω εσένα να τρομάξεις, κοπέλα. Άσε που εσύ την κάνεις απόψε, βρες που θα πας. Ότι ξέχασε το σίδερο στην πρίζα. Δεν θέλω να της δώσω την εικόνα της νοικοκυρούλας. Ότι άφησε την κατσαρόλα στο μάτι. Εντάξει, μου ξέφυγε. Πες της ότι θέλεις να της δείξεις κάτι. Τι? Το μικρό Γρηγοράκι. Γιατί να είσαι τόσο μαλακισμένο? Τέλος πάντων, δεν ξέρω τι θα της πεις. Πάντως, κοίταξε να είσαι σοβαρός. Μην καταλάβει η γκόμενα πόσο λιγούρης είσαι. Συμβουλές δεν δέχομαι από κανένα και κυρίως από σένα. Εγώ φταίω που κάθομαι και ασχολούμαι με τα προβλήματά σου. Τζέρκ. Κάποιος με ρώταγε σήμερα για σένα. Ποιος? Δεν θυμάμαι. Άντρας ή γυναίκα? Μη μου βάζεις δύσκολα. Πάντως σε ήξερε καλά. Ποιος μωρέ? Να, εδώ το έχω. Δεν ρε γάμο το και με τρέλανε. Τι κάνει ο Γρηγόρης, δώσε χαιρετίσματα του Γρηγόρη. Καλά, άμα το θυμηθείς μου λες. Ο Νίκος δεν πήρε κανένα τηλέφωνο, Θα πάρει όταν πρέπει. Τι του ήρθε να πάει άρον-άρον στην Αυστραλία? Θα έχει τους λόγους του. Ξέρεις κάτι παραπάνω από μένα? Όχι αγάπη μου. Είναι δυνατόν εδώ μέσα να ξέρει κάποιος κάτι παραπάνω από σένα? Πού είναι αυτός ο Παναγιώτης να παίξουμε κανένα χαρτάκι? Έχει ξαπλώσει, είπε να μην τον ενοχλήσουμε. Μέρες έχω να τον δω. Θα άτυχε, εγώ τον βλέπω καθημερινά. Και 4 και 5 φορές κάθε μέρα. Και η Ανέτα ξάπλωσε? Η Ανέτα είναι σε επαγγελματικό δείπνο. Το έχει φάει δουλειά αυτό το κορίτσι. Πολλές αγάπες γνώρισα, αγάπησα και χώρισα, μα όπου κι αν γυρνούσα, εσένα ζητούσα. Στα όνειρα τα χείλια μου, σε γύρευαν τα χείλια μου, σε γύρευε η ψυχή μου, η πόθη κρυφή μου.
ξεχάσω, ποτέ δεν θα μπορώ. Κύριε κοντά μου, αγάπη γλυκιά μου, θέλω ακόμα ξανά να σου πω. Πόσο φοβάμαι πως ίσως μια μέρα σε χάσω και πως να σε ξεχάσω που τόσο σ' Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Ωραίο τραγούδι. Παλιό, δεν το ήξερα. Το τραγούδαγε η μάνα μου όταν έβαζε μπουγάδα. Ήταν καθαρίστρια στο Δημαρχείο Σερών. Τι ώρα έχει πάει? Ανέτα, Πρέπει να γυρίσω. Θέλω να είμαι σπίτι πρωτού κοιμηθεί ο γιος μου. μίλησέ μου για το γιο σου. Πώς το λένε? Μιλτιάδη. Μιλτιάδη. Από τον πατέρα σου? Από το στρατηγό στο μαραθώνα. Πεθερός σου. Δεν ζητάμε λογαριασμό. Είπαμε σήμερα πληρώνω εγώ. Σύμφωνοι. Αυτόν τον λογαριασμό τον πληρώνεις εσύ. Αλλά εμείς οι δύο αφήνουμε ανοιχτούς άλλους λογαριασμούς. Εβίβα. Είσαι υγεία μου. Έλα, πέρασε. Όχι, θα περιμένω εδώ. Γιατί? Ωραία, ξέρεις τι. Η αδερφή μου λέει ότι αν πας στο σπίτι ενός άντρα από το δεύτερο ραντεβού, είναι σαν να πηγαίνεις γυρεύοντας. Όχι, τι αντιλήψη. Βέβαια, από την άλλη, ο αδερφός μου λέει ότι αν δεν πας στο σπίτι ενός άντρα, δεν μαθαίνεις ποτέ τι άνθρωπος είναι. Θα έρθω να συμφωνήσω με τον αδερφό σου. Είναι αναμένος τελικά. Ποιος? Ο θερμοσύφωνας. Για τον θερμοσύφωνα δεν ανεβήκαμε. Ναι, καλά που μου το θύμισες. Μισό λεπτό. Ευτυχώς που γυρίσαμε. Τον είχα αφήσει αναμένο. Δεν πάμε? Ναι, πάμε. Μήπως θες να πας τουαλέτα? Γιατί? Όχι, λέω, επειδή εσείς τα κορίτσια πάτε πιο συχνά από εμάς τουαλέτα. Εμείς όσο να είναι κρατιόμαστε. Δεν είναι τέτοια ιδέα. Στο βάθος. Το πάνω. Stand in line until you think you have the time to spend the evening. If we go someplace to dance, I know that there's a chance you won't be leaving with me. Έτοιμη. Με τις υγείες σου. Θες να πιούμε κάτι πρωτού φύγουμε? Ωραία, νιστάζω. Καλύτερα να πάω σπίτι μου. Μισό λεπτό. Τώρα ξέρεις, θα ήθελα να κάτσεις λίγο να μιλήσουμε. Ποιο θέλω? Για τη ζωή. Εντάξει, κάθομαι. Πόσο λυπάμαι τα χρόνια που πήγαν χαμένα πριν να γνωρίσω εσένα που πρόσμενα καιρό. Μα πώς φοβάμαι πως ίσως μια μέρα σε χάσω, γιατί να σε ξεχάσω ποτέ δεν θα μπορώ. Ποιος είναι?
Παναγιώτης. Παναγιώτης. Επίθετο. Ζίγουρας. Μισό λεπτό, κύριε Ζίγουρα. Έλα γρήγορα επάνω, γρήγορα. Καλησπέρα. Τραγουδούσες? Πώς είσαι? Δεν θα μου μιλήσεις. Τι έγινε, κάτσε εδώ. Σε χρειάζομαι για μάρτυρα. Τι να μαρτυρήσω? Μη μιλάς. Πήγαινε, Χρυσούλα. Θέλω να μιλήσω με την κυρία. Μην κουνηθείς, Χρυσούλα. Κύριε Ζίγουρα, ο δικηγόρος μου δεν μου επιτρέπει να σας μιλώ χωρίς να παρίσταται ένας μάρτυρας. Ναι, αλλά θέλω να μιλήσουμε οι δυο μας. Ό,τι έχετε να μου πείτε θα το πείτε παρουσία της μάρτυρος. Εγώ με αυτή? Μη μιλάς. Είσαι σιωπηλή μάρτης. Ωραία, λοιπόν. Έχω δύο προβλήματα. Πρώτον, θέλω να ξαναδουλέψω στο εργοστάσιο. Τι να σας πω. Αφήστε ένα βιογραφικό σας στη γραμματέα μου και βλέπουμε. Όπως ξέρετε, υπάρχει πολλή ανεργία. Μεγάλη προσφορά εργαζομένων και ελάχιστη ζήτηση. Θα αφήσω βιογραφικό εγώ, που έχω χάσει τα νιάτα μου εκεί μέσα. Αν τα βρούμε, κύριε Ζίγουρα, θα σας τα επιστρέψουμε. Δεν γίνατε θέμα. Ανετά. Εν τω μεταξύ, ψάξτε και για καμία άλλη δουλειά. Ψάχνω, δεν κάθομαι. Το άλλο σας πρόβλημα. Είναι πολύ προσωπικό. Σας ακούω. Μου λείπεις. Στον πληθυντικό σας παρακαλώ. Μου λείπετε. Τι εννοείτε ακριβώς? Μου λείπει η αγκαλιά σας, τα χάδια σας. Και για μένα λες, κύριε Παναγιώτη? Πότε λύγει η πράσινη κάρτα σου? Καλά, δεν ξαναμιλάω. Δεν αντέχω τη μοναξιά. Αυτό, κύριε, Ζίγουρα να το σκεφτόσασταν πρωτού εκείνη τη μοιραία νύχτα διαβείτε το κατόφλι αυτού του δωματίου με μια βαλίτσα στο χέρι. Είναι πλέον πολύ αργά. Συγχωρήστε με. Δώστε μου άλλη μία ευκαιρία. Λυπάμαι. Και τώρα πηγαίνετε. Je suis fatigué. Μία ευκαιρία. Καληνύχτα, κύριε Ζίγουρα. Καληνύχτα. Καληνύχτα. Εγώ θα του δίνω άλλη μια ευκαιρία. Και μου το έλεγαν όλες. Πάρε Φιλιππινέζα. Δεν καταλαβαίνει. Δεν μιλάει. Δεν μεταφέρει όσα άκουσε. Ούτε εγώ, μαντάμ. Που λες, με απασχολεί πάρα πολύ το θέμα της παγκοσμιοποίησης. Όλη αυτή η ομοιογένεια που συνδυάζεται με την άνοδο στην εξουσία ανθρώπων όπως ο Μπερλουσκόνη. Εμένα αυτό που με απασχολεί είναι, όπως τα έλεγε και η Σιμών ντε Μποβουάρ, η ταυτότητα που έχει ο καθένας μας σε αυτή τη σχέση. Δεν σε πιάνω, είμαι και λίγο... Θέλω να πω, δεν ξέρω τι είμαι για σένα. Τι είσαι για μένα?
Είμαι το τρένο που περνά μέσα στη νύχτα. Το καβαλάς. Και όπου σε βγάλει. Sorry, εγώ δεν χρησιμοποίησα τέτοιες εκφράσεις. Είμαι για σένα η αμαξοστοιχεία που την περιμένεις να έρθει στην ώρα της και ξέρεις που θα σε πάει. Με μπέρδεψες λίγο με τα τρένα. Ωραία, να σου πούμε πλοία. Στην Πάρο μπορείς να πας και από Πειραιά και από Ραφίνα. Από τη Ραφίνα πας πιο γρήγορα. Αλλά ο Πειραιάς είναι πιο κοντά στο σπίτι σου. Και με τα πλοία μπερδεύτηκα. Μήπως μπορείς να μου το πεις με αεροπλάνο? Γρηγόρη, τι είμαι για σένα? Είμαι μια γυναίκα που θες να με γνωρίσεις καλύτερα και αυτό μπορεί και να είναι η αρχή μιας ουσιαστικής σχέσης. Ακριβώς από το στόμα μου το πήρες. Τότε λυπάμαι, αλλά εγώ το βαριέμαι όλο αυτό το σκηνικό. Εγώ γουστάρω να περνάω καλά όπως και όποτε μου κάτσει. Όπα, περίμενε κι εγώ. Βρες μια άλλη, δεν είμαι αυτό που ψάχνεις. Περίμενε, μη φεύγεις. Καληνύχτα, Γρηγόρη. Δεν είμαι καλά. Περνάω κρίση ως άντρας. Δεν σας κρύβω την ειλικρινή χαρά μου που όλο και περισσότεροι νέοι άνθρωποι ανακαλύπτουν την έλξη τους στη ζωγραφική. Σήμερα έχουμε κοντά μας 3 νέους μαθητές. Θα μας συστηθούν για να τους γνωρίσουμε όλοι. Φάνης. Μίμης. Λάζαρος. Λάζαρος. Καλώς ήρθατε στην παρέα μας. Καλώς σας βρήκαμε. Πάντα τέτοια να έχουμε. Για πες μου εσύ, Φάνη. Πώς ανακάλυψες την έλξη σου για τη ζωγραφική? Κοιτάξτε, εγώ βασικά όταν ήμουν μικρός έκανα στα τζάμια και ζωγράφισα ανθρωπάκια. Μάλιστα. Τα παιδικά μας βιώματα είναι καθοριστικά για την ανακάλυψη των δεξιοτεχνιών μας. Εσύ, Μίμη? Εγώ όταν ήμουν μικρός έπαιζα το ζωγράφο. Α, ήσουν πολύ πιο συνειδητοποιημένος. Ήμουν ο Κοπρίτης. Εσύ, Λάζαρε? Εγώ όταν ήμουν μικρός έπαιζα το γιατρό. Που σε ώρες εκτός ιατρίου είχε χόμπι τη ζωγραφική. Μάλιστα, υπέροχα. Μήπως είναι ώρα να έρθει το μοντέλο? Μη βιάζεσαι, όλα με την ώρα τους. Όχι, λέω. Μήπως κρυώσει. Θέλω να γνωριστούμε καλύτερα. Για παίζουμε εσύ, Μίμη. Σύμφωνα με την κουλτούρα σου και την προσωπική αισθητική που έχεις διαμορφώσει, ποιον Έλληνα ζωγράφο θα ξεχώριζες? Κοιτάξτε, δεν θα ήθελα να ξεχωρίσω κάποιον για να μην κακοκαρδίσω τους υπόλοιπους. Καταλαβαίνω τη διακριτικότητά σου και συμφωνώ, αλλά για να καταλάβω τα ερεθίσματά σου θα ήθελα να μου αναφέρεις έναν ζωγράφο που θα ξεχώριζες έτσι, για λόγους δικούς. Κοιτάξτε, εφόσον επιμένετε, αν έπρεπε να ξεχωρίσω κάποιον, θα ξεχώριζα τον Χατζικυριάκο Κίκα. Α, έχουμε τα ίδια γούστα. Τι να πρωτοθυμηθώ, τη μεγάλη σύνθεση της Ύδρας, το Μιστρά. Βέβαια, ο Μιστράς, η Μονεμβασιά. Τη Μονεμβασιά, δεν την ξέρω. 2 ώρες από το Μιστρά είναι. Εσύ, Φάνη, ποιο ζωγράφο θα ξεχώριζες? Εγώ δεν θα πρωτοτυπήσω. Θα σας έλεγα το Χατζικυριάκο Γκίκα. Και εφόσον είστε παρέα, να υποθέσω και για σένα, Λάζαρε, Χατζικυριάκο Γκίκα, Εγώ όχι, προτιμώ το Χατζικυριάκο. Για να είμαι ειλικρινής, ο Γκίκας μου τη πάει. Πολυλογήσαμε, ώρα για δουλειά. Πάμε, καλλιτέχνες μου. Θεωρώ ότι θα ήταν καλύτερο σήμερα, μια που έχουμε 3 καινούριους μαθητές, να ασχοληθούμε με ένα σώμα κανονικό. Δηλαδή, ατελές.
Ο Παναγιώτης που θα μας βοηθήσει σήμερα είναι ένας άντρας που διανύει την 3η δεκαετία. Έχει ένα σώμα όχι πια εφηβικό, αλλά ούτε και όριμο. Παναγιώτη, αν έχεις την καλοσύνη. Ας δημιουργήσουμε λοιπόν. Τι πάθατε? Δεν ξέρω. Δεν παίρνει μπροστά, δεν ξέρω τι να κάνω. Να... Βενζίνη έχει? Φουλ, χθες το γέμισα. Σαν να λείπει κάτι. Ναι. Δεν ξέρω, είμαι άσχετη. Κι εγώ, αν ήταν μηχανή θα ήξερα. Μάλλον πρέπει να τηλεφωνήσετε. Και έχω ξεχάσει και το κινητό μου. Όλα στραβά μου πάνε σήμερα. Έγινα και χάλια. Πού να πληθώ? Αν θέλετε, είναι το σπίτι μου, εδώ παρακάτω. Όχι, εντάξει, δεν πειράζει. Καλά. Εντάξει, αφού επιμένετε, να ρίξω λίγο νερό αν δεν ενοχλώ. Να πάρω και ένα τηλέφωνο. Πάμε. Είσαι το τέρι μου, το ιδανικό μου τέρι. Είσαι το τέρι μου και της μισής καρδιάς μου το άλλο μισό. Είσαι το τέρι μου, το απόλυτο μου τέρι. Είσαι το τέρι μου και της μισής καρδιάς μου